Βυζάντιο, ανέπαφο και ζωντανό από τα πρώτα χριστιανικά χρόνια, όταν στο λόγο και στα βήματα του Αποστόλου Παύλου στέργιωσε η πίστη στο Θεάνθρωπο και στο ανθρώπινο πρόσωπο της Παναγίας. Η Κύπρος είναι ένας τόπος ευλογημένος από το Θεό, με ηλιόλουστα βουνά, κάμπους, ποταμούς και πεδιάδες, βαθυγάλαζες θάλασσες με κόλπους και ακροτήρια. Στο σταυροδρόμι τριών Υπήρων, ανάμεσα στη Δύση και την Ανατολή, ένας τόπος προσκύνημα για τους χριστιανούς του κόσμου, αλλά και για άλλους που βρήκαν καταφύγιο στο νησί. Ένας μικρός τόπος με μια μεγάλη ιστορία 10.000 χρόνων που ήταν έτοιμο να αγκαλιάσει το χριστιανισμό. Ένας τόπος προσκύνημα και καταφύγιο στη δόξα του, στο βλέμμα και στην αγάπη της, στην αιωνιότητα της πίστης και της τέχνης. Η Κύπρος προσφέρει σήμερα τη θέαση και την εμπειρία του Βυζαντίου, όχι ως αφηγηματικό ή εικονικό παρελθόν, αλλά ως θεμέλιο και βάλσαμο στη ζωή και στο μυστήριο της ύπαρξης, στη χαρά και στη λύπη, στον πόνο και στη λύτρωση, στη γέννηση, στο θάνατο και στην Ανάσταση. Το Βυζάντιο στην Κύπρο δεν είναι μια αφηρημένη έννοια, είναι εμπειρία της αλήθειας και της ζωής. Η φύση γιορτάζει, οι Άγιοι γιορτάζουν, οι άνθρωποι γιορτάζουν, η φύση δοξάζει και δοξάζεται, η χτίση και η δημιουργία. Θα πορευτείτε στο νησί από τον 1ο αιώνα, αντάμα με τους Αγίους και τους Αποστόλους, με τον Παύλο, τον Βαρνάβα, τον Μάρκο και τους συνοδούς του, τον Ηρακλήδιο, τον Μνάσονα, τον Τίμωνα, τον Αυξίβιο και τον Τυχικό. Θα είστε μάρτυρες ότι στους δύσκολους καιρούς της οικονομαχίας το νησί κατάφερε και κράτησε την τέχνη ανέπαφη, πρώτο ανάμεσα στους πρώτους, και έχτισε έναν κόσμο που προσφέρει και προσφέρεται. Δέχτηκε προσκυνητές και Αγίους από την Παλαιστίνη, από την Παμφιλία, από την Καππαδοκία. Θα ζήσετε και θα νιώσετε το δέος των πρωτοχριστιανικών χρόνων, όταν το νησί κοσμούσαν 111 και πλέον βασιλικές περίλαμπρες με μοσαϊκά και μαρμαροθετήματα από τη βασιλεύουσα, ερείπια σήμερα δοξασμένα.
Σιωπηλοί θα κατεβείτε στις κατακόμβες, λαξεμένες στο βράχο με τα χέρια. Θα κατηφορήσετε σε ανήλιαγες σπηλιές και ασκητήρια, καταφύγια για μοναχούς και ερημίτες που δίδασκαν την αγάπη του Θεού. Θα ψηλαφίσετε τα λείψανα του Αγίου Κυπριανού στο Μένικο, που από μάγος μεταμορφώθηκε σε ιερομάρτυρα. Σήμερα ταπεινά προσκυνήματα αγάπης. Οι Βυζαντινοί αυθέντες του νησιού, οι στρατιώτες της πίστης, έχτιζαν τα μοναστήρια τους σε απάτητες βουνοκορφές για να γναντεύουν τον νότιο πέλαγος, τη θάλασσα της Κιλικίας, τα βουνά της Καραμανιάς, αλλά και την έφορη Πεδιάδα. Στο πέρασμα τους άλλοι αυθέντες Γάλλοι και Ιταλοί, χριστιανοί σταυροφόροι που κίνησαν τότε για τους Αγίους Τόπους, έχτισαν για να δοξάσουν οξυκόρυφους καθεδρικούς ναούς, κόσμησαν και στόλισαν εκκλησίες για 3 ολάκερους αιώνες. Αλλά και άλλοι, και Αρμένοι, και Μαρονίτες, και Νεστοριανοί και Γεωργιανοί ξεπέζεψαν στον τόπο και το νησί τους δέχτηκε, γιατί η αγάπη πάντα ανέχεται, πάντα πιστεύει, πάντα ελπίζει, πάντα υπομένει. Στο Διάβασας εκατοντάδες μονές και μοναστήρια διάσπαρτα σ' όλο το νησί. Άλλα μικρά και ταπεινά, άλλα μεγάλα και πλούσια, όλα ταγμένα στη φύλαξη της πίστης των ανθρώπων και του τόπου. Αρχιτεκτονήματα της φύσης αλλά και έργα ανθρώπων, η πεντάτρουλη μονή των Αγίων Βαρνάβα και Ιλαρίωνα, η Αγία Παρασκευή, με κοιμήλια πίστης και αφοσίωσης, χώροι αφιερωμένοι στην προσευχή. Στο δρόμο σας θα ανάψετε κερί και θα προσευχηθείτε στη χάρη της. Στο Σταυροβούνι με τον Τίμιο Σταυρό, αετοφολιά ταπείνωσης, θα νιώσετε την παρουσία της Αγίας Ελένης. Στην αγγελόχτιστη όπου το μάτι του Αρχαγγέλου θα σας ακολουθεί. Θα πεζέψετε για να δροσιστείτε και να δοξάσετε την Παναγία του Κίκου με τη θαυματουργή εικόνα του Αποστόλου Λουκά στο ψηλότερο σημείο της οροσειράς του Τρόδους. Θα χαθείτε μαγεμένοι από το πυκνό πευκόφυτο δάσος που θα σας βγάλει στο ξέφωτο της Παναγίας του Μαχαιρά που συνεχίζει το θαύμα της. Θα ανεβείτε στα ψηλά βουνά του Τροόδους για να γνωρίσετε την Παναγία την Τροοδίτισσα, χώρο αγαπημένο όπου οι Κύπριοι βαφτίζουν τα παιδιά τους. Θα επισκεφτείτε και θα γευτείτε στα βουνά της Πάφου το γλυκό κρασί της Παναγίας της Χρυσορογιάτισσας, της ήρεμης δύναμης που ημερεύει την αγριάδα του παφίτικου τοπίου. Θα νιώσετε τη δύναμη της πίστης στην εγκλίστρα του Αγίου Νεοφύτου. Αλλά και στο σκαλισμένο καμπαναριό του Αγίου Λαζάρου. Θα περπατήσετε μέχρι την Παναγία του Σίντι, μόνοι, στα γρήγορα νερά του ξερού ποταμού, δείγμα ταπείνωσης και αγάπης. Θα κοπιάσετε να βρείτε την Παναγία τη Γαλόχτιστη, τη Χόρτενη, τη Χρυσοπατερίτισσα, όλες κρυμμένες, δοξασμένες και μυρωμένες από την πίστη των Κυπρίων. Αμέτρητες σε κάθε πόλη και χωριό,
σε κάθε βουνό, στους γυαλούς και τα ακροτήρια, για να ευλογούν τη θάλασσα, τη γη και τους ανθρώπους. Εκκλησίες και εξοκλήσια που ανήκουν στα μνημεία της παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Έργα τέχνης περίλαμπρα, τοιχογραφίες και εικόνες που μαρτυρούν τη λαμπρή τέχνη της βασιλεύουσας, αλλά και την ταπεινή αφοσίωση και αγάπη των Κυπρίων αγιογράφων. Η θρησκεία σμήλεψε τον τόπο, όπως ένας γλύπτης μιλεύει το βράχο, την πέτρα και το ξύλο. Το πέρασμά σας από την Κύπρο θα είναι ένα βίωμα δοξαστικό, μια περιδιάβαση ταπείνωσης αλλά και ανύψωσης, μια αφύπνιση και ένα ευχαριστώ, ένα προσκύνημα στο χριστιανισμό και την Ορθοδοξία, μια πορεία αγάπης και πίστης, στα βήματα που χάραξε ο Απόστολος Παύλος και ο Απόστολος Βαρνάβας.